Όσο Νούρ είναι ερωτευμένος και πονεμένος. Ακούει κλασική μουσική, αγαπάει με πάθος, ζηλεύει αφόρητα και δίνει όρκους αιώνιας πίστης και αφοσίωσης. Yeryüzü ve gökyüzü ve bütün yıldızlar ve tüm alem sana olan aşkımın tanığıdır. Ο Χαλίτ είναι ερωτευμένος και έχει κάθε λόγο να είναι χαρούμενος. Έχει στο πλευρό του τη γυναίκα της ζωής του, κάνει τη δουλειά που αγαπούσε από παιδί, όσο για τις προτιμήσεις του στη μουσική μπορούν να θεωρηθούν κλασικές, αλλά πιο ροκ. Α, δεν το πιστεύω. Τι μεγάλη ευτυχία τώρα. Όλες οι φίλες μου θα έρχονται να μου πούνε πώς πέρασα σε αυτό το show, το οποίο με το που ξεκίνησε η χρονιά είναι το show της χρονιάς, γιατί είναι καλεσμένος μας εδώ ο Νούρ και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι κοντά μας. Θα μου επιτρέπεις να λέω, γιατί επειδή είμαι και δημοσιογράφος συγχρόνως και εμείς οι δημοσιογράφοι λέμε μερικά ψεματάκια, θα μου επιτρέπεις να λέω σε όλες μου τις φίλες ότι σε ξέρω, ότι ξέρω το τηλέφωνό σου, ότι μπορώ να σου στείλουν γράμματα ή κάτι, ότι μπορώ να σε βρω. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έχω να σου κάνω, να σε παρακαλέσω για αρχή, αφού σε καλωσορίσω, μία παράκληση. Ένα αίτημα έχω να μεταφέρω. Τώρα με το serial το 1001 νύχτες λύσαμε το πρόβλημα του τηλεοπτικού μας σταθμού, του αντένα μας, για όλη τη χρονιά. Μήπως έχετε και άλλα προγράμματα τουρκικά να μας stillete, γιατί με τα ελληνικά δεν τα πάμε μεγάλα. Δεν θέλουμε ούτε να βλέπουμε ο ένας τον άλλον. Var tabii canım, Türkiye'de çok program var. Çok da fazla dizi var buraya gelip yayınlanabilecek ve burada gerçekten çok da sevilebilecek diziler var. Televizyon programları da var ayrıca ama tabii siz burada gayet meşhursunuz ve bu işi çok iyi yapıyorsunuz. Bizde de sizin gibi yapanlar var. Bunu tercih eder misiniz bilmem tabii. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Και μία που το θέτει στο θέμα. Μήπως έχεις τίποτε φίλους Τούρκους δημοσιογράφους που να κάνουν πολιτικό ρεπορτάζ για να τους φέρουμε εδώ να κάνουν μία συνέντευξη για όλα τα τηλεοπτικά κανάλια με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Γιατί ο Έλληνας Πρωθυπουργός μίλησε προχτές στους Έλληνες δημοσιογράφους και δεν καταλάβαμε τίποτα. Άμα μιλήσει σε Τούρκους, τους οποίους τους συμπαθεί λίγο πιο πολύ από εμάς, γιατί αγαπάει γενικά την Τουρκία, μπορεί να πει περισσότερα. Έτσι είναι. Olabilir, bunu biz görüşelim. Νομίζω ότι η Ελλάδα και η Τουρκία λίγο πολύ περνάνε και τα ίδια τηλεοπτικά αλλά και οικονομικά προβλήματα. Μια που βρεθήκαμε και δύο στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Εσείς γλιτώσατε, εμείς πώς θα γλιτώσουμε? Tabii biraz inanç çok önemli ve halkın da fedakarlık etmesi çok önemli. Biz gerçekten büyük bedeller ödedik ulus olarak. Çok çalıştık. Beğenmediniz mi? Όχι θυσίες, όχι θυσίες. 50 χρόνια κάνουμε θυσίες. Ya ama başka yolu yok. Gerçekten çok zor zamanlar geçiriyoruz. Ama hepsi sonuçta baktığınız zaman biz de hala daha sıkıntı çekiyoruz bu krizle ilgili. Bu bir şekilde yavaş yavaş düze çıkıyor. Muhakkaktır ki sizler için de çıkacak çok kısa zamanda. Ο Νούρ, επειδή σε έχουμε στην καρδιά μας, εν πάση περιπτώσει, ο Νούρ είναι να λέω καλύτερα Ergen. Τι προτιμάς να λέω? Να λέω το όνομά σου. Ergenç benim soyadım. İsterseniz Halit deyin. Halit benim ilk ismim. Daha rahat edebilirsiniz. Korel. Korel Bergüzar'ın soyadı. Bergüzar'ın soyadı. Halit. Ένα στα τρία. Süper. Tamam. Ένα στα τρία. Ένα στα τρία δεν είναι κακό για τα Greek Statistics. Όπως λέει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα στα τρία είναι καλό. Bu da bir şeydir. Λοιπόν, Χαλίτ, δεν ξέρω τι εικόνα έχει για τους Έλληνες. Αλλά μας κατηγορούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι τους δίνουμε όλο ψεύτικα στοιχεία για την οικονομία μας. Ενώ εμείς στην πραγματικότητα κάνουμε αυτό όπως έρχεται, πάει κανείς και κάνει στο Ανατολίτικο Παζάρι. Ben hiç böyle bir izlenime kapılmadım. Sadece şunu söyleyebilirim. Benzer bir rahatlığımız var bir takım hesaplar konusunda. Buna rahatlık diyebiliriz. Sahtekarlık demek çok yanlış olur. Çünkü böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Bu ancak işte hayatla ilgili, yaşamla ilgili. Nasıl saat 3'te dükkanlar kapanıyor, siesta yapıyorsunuz. Onun gibi. Bu da böyle bir rahatlık. Evet, hayat tarzı. Ναι, ας πούμε ότι επειδή έχω πάει, όταν πας ας πούμε στο παζάρι της Ινσταμπούλ, που εμείς το λέμε Κωνσταντινούπολη, Κωνσταντινούπολη είναι το ίδιο, όταν πας στο παζάρι σου λένε μια τιμή 1.000 λίρες.
Εσύ λες 100. Και συμφωνείτε στα 50. Tabii. Okay. Bu yalan burada bir yalan yok ki. Burada herhangi bir yalan söz konusu değil. Ben 1000 diyorum, sen diyorsun ki 100. Ben o zaman diyorum ki 900, sen diyorsun ki 200. Zaten fiyatı 500, biz orada buluşuyoruz. Γι' αυτό έπρεπε η Ελλάδα και η Τουρκία έπρεπε να έχουν πάει μαζί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να τους έχουμε ρημάξει όλα τα κοινοτικά ταμεία. Όταν λέμε όλα για όλα, που είναι ο τίτλος της εκπομπής δηλαδή, εδώ για τους καλεσμένους μας το εξηγήσουμε, το εννοούμε και είναι εδώ ο Νούρ και η Σεχραζάτ που με τις 1001 νύχτες έχουν αναστατώσει όλη την Ελλάδα. Πρώτα απ' όλα μου χρωστάτε 750 ευρώ. Γιατί χρειάστηκε να αγοράσω άλλες 2 τηλεοράσεις στο σπίτι, διότι βλέπει η γυναίκα μου. Βλέπει η μία μου η κόρη, εντάξει. Βλέπουν και 2 κοπέλες που έχουμε στο σπίτι, οι οποίες είναι από τις Φιλιππίνες, αλλά τις έχουμε δηλώσει στην εφορία, να μην ανησυχεί η εφορία. Και δεν υπάρχει για μένα ούτε μία τηλεόραση για να δω έναν αγώνα ντέρμπι, ποδόσφαιρο. Τίποτα. Όλα είναι 1001 νύχτες. Keşke 750 euroluk almasaydınız da daha iyi olurdu bizim için. Siz faturaları yollayın bize. Biz hallederiz onu, tamam. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή η υποδοχή που είχατε στην Ελλάδα και η αγάπη που σας έδειξε ο κόσμος σε βαθμό που να σας πρίξει, ας πούμε, από ό,τι κατάλαβα, την περιμένατε? Bu dünden beri aslında en çok bizimle tartıştığımız ve sorulan soru, bu kadarını beklemiyorduk. Yani bu kadar büyük bir şey beklemiyorduk açıkçası. Yani 24 saati daha yeni geçti buraya gelmemiz ama bayağı fazla şey yaşadık burada geldiğimizden beri. Çok fazla bir ilgi var. İnsanlar çok seviyorlar. Bambaşka bir dille insanların bu sevgiyi dile getirmeleri çok güzel tabii. Çok şaşırtıcı. Πολύ καλό για σένα. Που δεν καταλάβαινες ούτε ποιοι είναι ούτε τι λένε. Εμείς που τους ξέρουμε δεν θέλουμε να τους βλέπουμε. Αλλά αυτά είναι μια άλλη ιστορία. Εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ από κάτι. Και πρέπει να πω, Χαλέτ, ότι δεν το περίμενα από σένα. Η Μπεργιουζέλ μίλησε χωρίς την άδειά σου. Θέλω να μου εξηγήσεις τι σημαίνει αυτό. Τι πράγματα είναι αυτά? Tabii. Biz onunla hiç konuşmadan da gayet rahat anlaşabiliyoruz. Söz alışverişimizi öyle yapıyoruz. Bizim ayrı bir dilimiz var Bergüzer'le. Sizin anlamamanız çok normal. Η μοίρα τη χτύπησε βαριά στις 1001 νύχτες. Πόνεσε και έκλαψε πικρά, αμάρτησε για το παιδί της, αλλά όσο να είναι, είχε και τα τυχερά της. Η μοίρα την αντάμυψε με έναν καλό γαμπρό, στο σύριαλ και στη ζωή. Η Μπεργιουζάρ Κορέλ, εκτός από επιτυχημένη ηθοποιός, είναι ευτυχής μαμά και σύζυγος, που αν και παίζει σε άλλο σύριαλ, είχε το μεγάλο έρωτα γραμμένο στο κισμέ της. Λοιπόν, όλα για όλα και είναι εδώ είναι εδώ η Μπεργιουζέλ. Μπεργιουζέλ ή Μπεργιουζέλ? Bergüzar. Θα μου πεις σε παρακαλώ το όνομά σου το πλήρες στα τουρκικά για να το ακούσουν πώς είναι να το λέω με το σωστό τουρκικό ήχο. Bergüzar. Bergüzar, Gökçe, Korel. Çok uzun ama Bergüzar. Bergüzar, Korel. Είναι πολύ δύσκολο. Ενώ το δικό μου όνομα είναι πάρα πολύ εύκολο. Αναστασία Θεμιστοκλής του Βύρονος. Αναστασία Θεμιστοκλής του Βύρονος. Πώς το είπε. Αναστασία Θεμιστοκλής του Βύρονος. Yok, bir daha söylemeyeceğim, kusura bakma. Δεν το πιστεύω αυτό. Δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, κοίτα, εδώ τα πράγματα πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε, Μπεργιουζέλ, γιατί στην Ελλάδα, στα σπίτια μας, οι γυναίκες δεν φεύγουν 3 φορές από το σπίτι, όπως ήδη έχεις κάνει στο σύριαλ. Εντάξει. Εδώ, στην 3η φορά, έχει φύγει και ο άντρας. Και δεν υπάρχει πια σπίτι. Δεν υπάρχει πια σπίτι. Στην κανονική ζωή στην Τουρκία θα μπορούσε να γίνει αυτό που γίνεται στο σύριαλ. Δηλαδή μια γυναίκα να θυμώσει τόσο πολύ, να φύγει 3 φορές και παρά τα αυτά ο άντρας να τη συγχωρήσει και να τη δεχτεί. Bütün sorular bana geliyor bugün yalnız. Biraz Halit cevaplasın bence. Şimdi bu tabii bu zor bir durum. Eğer bir insan bir evi terk ediyorsa, kalkıp gidiyorsa vardır bir bildiği. Bir kere getirtirsiniz geriye.
tutar elinden getirirsiniz. İkinci defa terk ediyorsa yine anlatırsınız. Üçüncü defa terk ediyorsa ona bir şans tanımak lazım. Belki de gitmek istediği bir yer vardı diye. Normal hayatta tabii bu çok zor bir durum. Karşılaması ve kaldırması çok zor bir durum. Gerçekten zor bir durum. Ama onların ilişkisi, Onur'la Şehrazat'ın ilişkisi zaten normal bir ilişki değil. Çok üst seviyede ve masalsı bir ilişkileri var. Masalsı bir sevgileri var birbirlerine. Ve çok özde, çok ciddi birbirlerine bağlayan güdüleri var. Onlar biliyorlar birbirleriyle olmalılar. Yani biliyorlar ki hayatta birbirleri için yaratılmışlar. Dolayısıyla bu zaten herkesin harcı değil. Herkesin anlayabileceği bir durum da değil. Σας έχει επηρεάσει καθόλου στη δική σας ζωή την καθημερινή? Σας έχει επηρεάσει όλο αυτό το πράγμα που ζείτε? Μπερδεύεστε καμιά φορά δηλαδή? Yok, karıştırmıyoruz. Hani o karakter Şehrazat, Bergüzar öyle bir karakter karmaşası hiç yaşamadım. Ama dizinin bu başarısı ve dizinin bu kadar çok seyredilmesiyle birlikte birçok şey değişti hayatımızda. Onunla ilgili bir takım zorluklar da oldu, güzellikler de. Ama güzeldi, yani çok dolu dolu bir 3 seneydi. Zorlukları da vardı. Benim adıma biraz daha zordu bir kadın olarak, ama güzeldi. Είναι όλες οι κοπέλες στην Τουρκία είναι τόσο ψηλές σαν και εσένα? Galiba değil. Ben biraz fazla uzunum. Από ό,τι ξέρω έκανες βόλεϊ στο παρελθόν, έπαιζες βόλεϊμπολ. Και ποιο, αν μου επιτρέπεις Χαλίτη να ρωτήσω την Μπεγιουζάρ, πώς ξεκίνησες την καριέρα σου? Είναι πολλά πράγματα που ο κόσμος θέλει να μάθει στην Ελλάδα. Πώς ξεκίνησες τη δουλειά σου στην τέχνη και στο θέατρο και στο σινεμά? Γιατί ξέρω ότι έχεις κάνει και πολύ θέατρο. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Μικρή τι θέλεις να γίνεις? Aslında oyunculuğu ciddi bir şekilde düşünmüyordum hiçbir zaman. Annem ve babam da oyuncuydu. Çok küçük yaştan itibaren evin içinde zaten sürekli oyunculuk, sinema ve bu meslek konuşuluyordu. Dolayısıyla σε τι παίζαν οι γονείς σου, σε σινεμά, σε θέατρο, οι γονείς σου? Onlar sinema sanatçısıydı. Yani aktör ve aktris. Σε εκείνο το παλιό τουρκικό σινεμά όπου όλο κλαίγανε και έρωτες και έμοιαζε με το ελληνικό λίγο. Evet, babam daha çok kavgacıydı. Daha avantür filmlerde oynayan bir aktördü. Annem dediğiniz gibiydi. Onun için ben çok fazla oyuncu olmak istediğimi, daha doğrusu oyuncu olmak gibi bir aşkım da yoktu içimde. Ama böyle evet, büyük bir aşk yoktu. Σκέψου και να ήθελες. Σκέψου και να ήθελες. Konservatuvara girdim liseden sonra, tiyatro bölümüne. Ondan sonra oraya devam ederken küçük küçük başlamaya başladım. Küçük bir dizide küçük bir rolüm vardı. Daha sonra aslında insanların beni tanımasına yol açan Kurtlar Vadisi Irak. 2005 senesinde. O bir sinema filmiydi. Τι ήταν ο πρώτος σου ρόλος? Τι έκανες? İlk hepsinden ilk konservatuvardan önce lisedeyken annem ve babamla birlikte oynamıştım. Küçük bir rolüm vardı. Oydu. Evet. Küçük bir kızı oynamıştım. Orada lise 1'deydim, herhalde 15-16 yaşındaydım. Ama ilk ciddi işim sinema filmiydi. Kurtlar Vadisi Irak'ta. Orada Arap bir kızı oynamıştım. Hatta yani Türkiye'de beni tanımadıkları için Arap sanıyorlardı filmi izledikten sonra. Sonra Binbir Gece'yle daha büyük kitleler tanıdı. Έλα, δεν μοιάζεις από την Αραβία. Δεν μοιάζεις. Εσύ είναι σαν να έρθει από την Ιταλία ή την Ισπανία ή την Ελλάδα. Μόνο από Αραβία δεν μοιάζεις. Εκτός άμα αφορούσες αυτό το... Έτσι. Αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Και μετά πώς πέρασες στο θέατρο? Σου ζητώ συγγνώμη που μιλάμε καταρχάς με την Μπεγιουζέλ, αλλά είναι βέβαιο ότι αυτό θα έχει πολλά ωφέλη για σένα το βράδυ στο σπίτι. Οκ. Για να πούμε λοιπόν. Πώς πέρασες? Πώς ήταν η πιο σημαντική, το πιο αποφασιστικό βήμα στην επαγγελματική σου καριέρα πριν από αυτό το σύριαλ? Το πιο σημαντικό Konservatuara bence hayatımı değiştiren ve benim için en önemli adım konservatuar sınavına ve sadece bir okulun sınavına girmekti. Çünkü o dönem birçok seçenek vardı önümüzde ama ben tek bir okulu istiyordum, Mimar Sinan Üniversitesi'ne. O okulun sınavına girmek benim için büyük bir adımdı çünkü zor bir sınavdı. Ve hani kolejden çıkmış 18 yaşında gayet, yani tiyatronun tesiri bilmeyen biri için. Σε καλή σχολή πήγε? Πήγε σε καλή σχολή στην... Evet. Halit de o okuldan zaten. Halit o okulun müzikal bölümünden. Ben tiyatro bölümündeyim.